Οι προηγούμενοι μιλήσανε για την παλινδρόμηση, εμείς θα μιλήσουμε για μια επιπλοκή της παλινδρόμησης, όπως είναι ο οισοφάγος Barrett και τι κάνουμε με τον ασθενή που έχει δυσπλασία στον οισοφάγο Barrett. Μπορεί να φαίνεται ότι δεν είναι πολύ συνηθισμένο αυτό, αλλά είναι. Και ο οισοφάγος Barrett είναι πάρα πολύ συνηθισμένος και εξαιτίας του οισοφάγου Barrett έχουν πολλαπλασιαστεί τις τελευταίες δεκαετίες οι περιπτώσεις καρκίνου του οισοφάγου στο δυτικό κόσμο. Ξέρουμε όλοι τι είναι ο οισοφάγος Barrett, το κυλινδρικό επιθύλιο πάνω από το άνω πέρας των γαστρικών πτυχών. Το αν έχει όχι εντερική μετάπλαση είναι μεγάλη κουβέντα, αν χρειάζεται αυτό στον ορισμό. Είναι αποτέλεσμα της παλινδρόμησης και αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι περίπου 10% των χρόνιων παλινδρομικών θα αναπτύξει οισοφάγο Barrett, μικρότερο ή μεγαλύτερο, και φαίνεται ότι τα ποσοστά αυτά φτάνουν στο 5,9% του γενικού πληθυσμού στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά. Αλλά αυτό που είναι πιο σημαντικό είναι ότι 0,5% ανά έτος, παλιότερα λέγανε μεγαλύτερα νούμερα, το τωρινό νούμερο είναι 0,5% ανά έτος, θα αναπτύξει αδενοσία ισοφάγου. Αυτά τα ποσοστά είναι μεγαλύτερα σε μακρύ ισοφάγο, μικρότερα σε μικρό ισοφάγο Barrett. Αν υπάρχει υψηλόβαθμη δυσπλασία, αυτό το ποσοστό ανεβαίνει στο 10 με 15%. Για να μπορέσουμε να βρούμε έναν ασθενή που θα αναπτύξει δυσπλασία ή καρκίνο στον οισοφάγο Barrett, μέχρι τώρα αυτό που κάνουμε είναι ότι τους παρακολουθούμε ενδοσκοπικά και παίρνουμε βιοψίες από τα 4 τεταρτημόρια ανά 1 με 2 εκατοστά. Αυτό είναι το λεγόμενο πρωτόκολλο του Seattle. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει πρόβλημα, γιατί ακόμα και αυτό το εντατικό πρωτόκολλο χάνει πολλές περιπτώσεις και υψηλόβαθμης δυσπλασίας και πρώιμου καρκίνου. Και αυτό, γιατί με τον τρόπο αυτό βιοψίζουμε μόνο το 3,5% της επιφάνειας του ισοφάγου. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε πολλές τεχνικές ενδοσκοπικές, μήπως και βρούμε αυτές τις περιοχές με την υψηλόβαθμη δυσπλασία ή τον πρώιμο καρκίνο. Όπως η χρωμοενδοσκόπηση, με οξικό οξύ, το narrowband imaging, ο αυτοφθορισμός, η confocal endomicroscopy. Εμείς έχουμε δείξει πρώτοι στην Ευρώπη τα προηγούμενα χρόνια ότι τόσο το narrowband imaging μαζί με μεγεθυντική ενδοσκόπηση, όπως και η μεγεθυντική χρωμοενδοσκόπηση με ξύδι, οξικό οξύ 1,5-3%, είχε μια ευαισθησία και ειδικότητα πολύ ψηλή για τη διάγνωση τόσο της εντερικής μετάπλασης όσο και της υψηλόβαθμης δυσπλασίας. Δυστυχώς δεν μπορεί να αναγνωρίσει καθόλου τη χαμηλόβαθμη δυσπλασία και χάνει κάποιες περιπτώσεις τόσο υψηλόβαθμης όσο και ενδοβλενογόνιου καρκίνου. Σήμερα αυτό που ισχύει είναι ότι η πιο μοντέρνα τεχνική είναι ο συνδυασμός του αυτοφθορισμού μαζί με μεγεθυντική ενδοσκόπηση και MBI, ο αυτοφθορισμός για να βρει πιθανές βλάβες και αυτός ο συνδυασμός για να τις χαρακτηρίσει. Παρ' όλα αυτά πάλι κάποιες περιπτώσεις χάνονται. Άρα το gold standard είναι χρησιμοποιούμε ό,τι καλύτερο ενδοσκόπιο έχουμε, ό,τι υπάρχει. Παίρνουμε βιοψίες από κάθε ορατή βλάβη και έπειτα κάνουμε και 4 quadrant biopsies. Εδώ βλέπουμε πώς έχουμε περιγράψει την εντερική μετάπλαση στον οισοφάγο Barrett με zoom endoscopy και MBI και πώς έχουμε περιγράψει ακριβώς την δυσπλασία και τον πρώιμο καρκίνο με τη γραμμή διαχωρισμού του καρκίνου από την εντερική μετάπλαση. Εδώ είναι με MBI και εδώ είναι με οξικό οξύ, όπου βλέπουμε την εντερική μετάπλαση στην πάνω ζώνη και εδώ βλέπουμε ακριβώς τη γραμμή διαχωρισμού της καρκινικής περιοχής από την εντερική μετάπλαση. Εδώ είναι μεγεθυντική ενδοσκόπηση με οξικό οξύ. Εδώ είναι να δείξω μερικές εικόνες από ένα πρόσφατο περιστατικό που μας ήρθε για μια ενδοσκόπηση από ένα άλλο συνάδελφο. Αυτή είναι η εικόνα φυσιολογική και αυτή είναι η εικόνα με MBI. Δεν έχει και πολλά να πει κανείς. Όμως με τη zoom ενδοσκόπηση θα φανεί ότι υπάρχει μια περιοχή εδώ η οποία είναι ενδοβλενογόνιος καρκίνος και φαίνεται πόσο καλά διαχωρίζεται από την περιοχή αυτή που είναι εντερική μετάπλαση. Αυτή δηλαδή η περιοχή εδώ είναι η περιοχή παθολογική με τον ενδοβλενογόνιο καρκίνο και αυτή η περιοχή με φυσιολογική μη καρκινική με εντερική μετάπλαση. Και εδώ ακριβώς ζουμάροντας τον καρκίνο βλέπουμε πόσο ακριβώς είναι διαταραγμένη η αγκίωση της περιοχής. Έτσι, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτά που βρίσκουμε, δηλαδή την υψηλόβαθμη δυσπλασία ή τον ενδοβλενογόνιο καρκίνο, αναπτύχθηκαν πολλές τεχνικές ενδοσκοπικές. Αυτές έχουν δύο στόχους: ή να αφαιρέσουν την περιοχή αυτή ή και ολόκληρο τον οισοφάγο Barrett, ή να καταστρέψουν το επιθύλιο με την ελπίδα να αναγεννηθεί νέο επιθύλιο, μια νέο επιθυλίωση με φυσιολογικό πλακώδες επιθύλιο. Αυτές είναι η ενδοσκοπική βλένογονεκτομή και η υπόβλενογονεκτομή στην πρώτη κατηγορία και στη δεύτερη η φωτοδυναμική θεραπεία, το RFA, radiofrequency ablation και η κρυοθεραπεία πρόσφατα. Έρχεται λοιπόν ένας ασθενής που μας λένε σε μια βιοψία ότι έχει υψηλόβαθμη δυσπλασία ή καρκίνο στον οισοφάγο Barrett. Τι θα κοιτάξουμε? Πρώτον, υπάρχει ορατή βλάβη? Βλέπουμε κάτι? Είναι σε μία βιοψία ή σε περισσότερες? Πόσες βιοψίες καταρχάς πήρε ο ενδοσκόπος? Συνήθως οι ενδοσκόποι παίρνουν 2-3 βιοψίες από ένα οισοφάγο Barrett και δεν ασχολούνται παραπάνω. Υπήρχε ισοφαγίτιδα? Και γιατί? Πρώτον, αν υπάρχει ισοφαγίτιδα, δεν δίνουμε μεγάλη σημασία. Εδώ στην Ευρώπη ίσως και ζητάμε να ξαναγίνει ενδοσκόπηση αφού πάρει πλήρη θεραπεία ο ασθενής, να είναι ένας ισοφάγος χωρίς φλεγμονή, γιατί πολλές φορές η φλεγμονή μας μπερδεύει τους παθολογανατόμους. Η αλήθεια είναι ότι πολλοί έμπειροι παθολογανατόμοι που ασχολούνται πολύ με τον Barrett μπορούν να καταλάβουν αν υπάρχει πραγματικά δυσπλασία, αν είναι αναγεννητικά τα φαινόμενα.
Αυτό που είναι απαραίτητο είναι πρέπει να γίνει εκτίμηση από δεύτερο παθολογανατόμα με εμπειρία στον οισοφάγο Barrett. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Δεν είναι πολύ συχνό ο οισοφάγος Barrett στην Ελλάδα και ιδίως ο καρκίνος στον Barrett. Δεν υπάρχει μεγάλη εμπειρία στους παθολογανατόμους. Μετά να γίνει νέα ενδοσκόπηση με τα καλύτερα ενδοσκόπια που έχουμε. Μήπως και βρούμε κάποια ορατή περιοχή που βλέπουμε και μετά να πάρουμε, όπως είπαμε, και στοχευμένες βιοψίες από όλο τον οισοφάγο. Γιατί ακόμα και όταν η παραπομπή είναι για υψηλόβαθμη ή καρκίνο σε τυχαία βιοψία, σχεδόν πάντα κάτι θα δούμε. Αν χρησιμοποιήσουμε ένα καλό ενδοσκόπιο, στο 90% υπάρχει ορατή βλάβη. Το δεύτερο είναι ότι αυτή η ορατή βλάβη πρέπει να την περιγράψουμε και πρέπει να μάθουν πια οι γαστρεντερολόγοι γιατί περιγράφονται οι βλάβες. Δεν υπάρχει μια βλάβη. Υπάρχει Barrett's classification που θα μας πει πώς θα περιγράψουμε κάποια βλάβη και αυτό έχει τρομακτική σημασία. Γιατί συνήθως στον οισοφάγο Barrett οι βλάβες μας είναι 2α και 2β. Αυτές οι 2α και 2β είναι σχεδόν αδύνατον, δεν έχουν ποτέ λεμφαδενική συμμετοχή. Οι 3 όμως βλάβες έχουν στο 50%. Σε αυτές τις βλάβες δεν έχει κανένα νόημα να προσπαθήσουμε εμείς, όσο μεγάλη και να είναι, όσο μικρή και να είναι, να τις βγάλουμε ενδοσκοπικά. Οι τύπου 1S και οι 2C έχουν μια πιθανότητα μεγαλύτερη, ενδιάμεση να υπάρχει λεμφαδενική συμμετοχή και σε αυτές πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και έτσι να κάνουμε ένα καλύτερο διαγνωστικό έλεγχο προκειμένου να αποκλείσουμε τη συμμετοχή των λεμφαδένων. EUS θα κάνουμε. Θα μας τα πει και ο κύριος Κωτεινιώτης μετά στην κουβέντα, αλλά φαίνεται ότι το EUS για τη διάκριση TAF1 με TAF2 βλάβη δεν έχει καμία αξία, ούτε τα mini probes δεν έχουν βοηθήσει καθόλου. Πιο πολύ overstaging κάνουν παρά οτιδήποτε άλλο. Δηλαδή μπορεί να σου δείξουν ότι η βλάβη είναι προχωρημένη ενώ δεν είναι. Και αυτό γιατί η θέση στη γαστροεσοφαγική συμβολή είναι πάρα πολύ δύσκολη για να γίνει ένα καλό EUS. Το φουσκωμένο μπαλόνι πιέζει τη βλάβη, αλλάζει την εικόνα. Συχνά η βλάβη ούτε καν φαίνεται. Υπάρχει φλεγμονή που κάνει μια πάχυνη στο τείχομα και δεν φαίνεται η βλάβη. Ο οισοφάγος έχει κινητικότητα, μπορεί να υπάρχει διαφραγματοκύλη. Γενικά πουθενά στον κόσμο δεν χρησιμοποιείται το EUS για να γίνει διάκριση TAF1 με TAF2 στον οισοφάγο. Όμως έχει πολύ μεγάλη αξία το EUS για να δούμε αν υπάρχουν λεμφαδενική συμμετοχή και να πάρουμε και FNA. Ιδίως αυτές τις δύο καταστάσεις, τη 2C και την 1S, που είναι συχνή υποβλενογόνια διήθηση, γιατί τότε είναι και μεγαλύτερη πιθανότητα να έχουμε θετικούς αδένες. Η καλύτερη μέθοδος λοιπόν σταδιοποίησης όσον αφορά το τείχομα είναι η ίδια ενδοσκοπική βλενογονεκτομή, δηλαδή να αφαιρέσουμε τη βλάβη και όχι το EUS. Το EUS θα βοηθήσει πάρα πολύ στο να καθαρίσουμε αν υπάρχουν λεμφαδενική συμμετοχή. Τι κάναμε μέχρι τώρα? Μέχρι τώρα υπήρχε η πεποίθηση ότι επέβαση εκλογή σε υψηλόβαθμη δυσπλασία ή πρώιμο καρκίνο ήταν η ισοφαγεκτομή. Όμως, η ισοφαγεκτομή έχει μια ψηλή θνητότητα και νοσηρότητα. Ακόμα και σε high volume centers. Επηρεάζει πάρα πολύ την ποιότητα ζωής και παρότι τελευταία έχουν αναπτυχθεί ελάχιστα επεμβατικές υποτίθεται μέθοδοι ισοφαγεκτομής με σχετικά καλά αποτελέσματα και θνητότητα περιορισμένη, αυτά είναι μόνο σε κέντρα αναφοράς. Στοιχειοποιημένες μελέτες δεν έχουν γίνει. Υπάρχει το πρόβλημα ότι ο λεμφαδενικός καθαρισμός μπορεί να μην είναι το ίδιο καλός. Και επίσης, αυτή η πεποίθηση είχε βαθιστεί στο γεγονός ότι σε 40% των χειρουργείων για υψηλόβαθμη δυσπλασία βρέθηκε καρκίνος. Το οποίο δεν ισχύει. Γιατί όλες αυτές οι μελέτες ήταν μελέτες που είχαν γίνει χωρίς να λυθούν βιοψίες από παντού. Τα ενδοσκόπια ήταν πολύ παλιάς τεχνολογίας. Δεν χρησιμοποιήθηκαν καθόλου μοντέρνες τεχνικές. Σε καμία μελέτη δεν ήταν 2 παθολογανατόμοι το παρασκεύασμα και συμπεριλάβανε και TAF1 βλάβες που πια το χειρουργείο δεν έχει θέσεις αυτές. Φαίνεται ότι σε νέες μελέτες τα ποσοστά πέφτουν στο 3 και κάτω το 3%. Και αυτό γιατί σε TAF1 νόσο η πιθανότητα να υπάρχει λεμφαδενική συμμετοχή είναι σχεδόν 0, είναι 0 με 0,9%. Αυτή όμως αυξάνει πολύ, καθώς αυξάνει η διείσδυση και η διαφοροποίηση. Δηλαδή φτάνουμε στο 30% σε υποβλενογόνιο καρκίνο. Γι' αυτό σε υποβλενογόνιο καρκίνο ουσιαστικά θεραπεία είναι το χειρουργείο. Μια μεγάλη κουβέντα γίνεται για αυτούς εδώ τους καρκίνους, τους SM1 καρκίνους, δηλαδή αυτοί που έχουν διηθήσει μέχρι 200 μικρομέτρα στον υποβλενογόνιο, ιδίως άμα είναι καλής διαφοροποίησης, χωρίς να υπάρχει διήθηση φλεβών ή λεμφαγγείων. Εδώ πέρα φαίνεται ότι είναι 0 με 8% η πιθανότητα συμμετοχής λεμφαδένων. Αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα. Εγώ προσωπικά αν τέτοιο ασθενή και αυτόν στο χειρουργείο θα τον έστελνα. Η βλενογονεκτομή. Είπαμε ότι είναι η καλύτερο μέσο σταδιοποίησης. Τι θα μας κάνει? Θα έχουμε καλή ιστολογική διάγνωση. Θα δούμε και τα πλάγια και το κατοόριο της βλάβης και αν υπάρχει διήθηση αγγείων και λεμφαγγείων. Είναι φυσικά πολύ καλύτερη από τις βιοψίες, γιατί οι βιοψίες δεν μπορούν να φτάσουν τον υποβλενογόνιο σχεδόν ποτέ, ενώ μετά η MR, η υποβλενογόνιος υπάρχει σε πάνω από 50%. Επίσης, αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ότι όταν ελέγχεται η συμφωνία μεταξύ παρατηρητών, τα kappa values για τη διάγνωση της υψηλόβαθμης δυσπλασίας ή του καρκίνου είναι πολύ ψηλότερα μετά από EMR, μετά από βιοψία, γιατί έχουμε πολύ μεγαλύτερο παρασκεύασμα.
Τώρα, μέθοδοι EMR υπάρχουν πολλές. Ξεκινήσανε η strip biopsy, ξεκίνησε από τους Ιάπωνες, όπου έχουμε ένα διπλού αυλού ενδοσκόπιο. Ο ένας ενδοσκόπος σηκώνει τη βλάβη με μια λαβίδα και ο άλλος την κόβει. Είναι δύσκολο όμως, χρειάζεται double channel, δεν υπάρχουν double channel πια σε όλα τα νοσοκομεία. Συχνά καταστρέφεται η βλάβη από τη λαβίδα, χρειάζονται δύο ενδοσκόποι. Μετά ήρθαν τα CAP με εγκοπείο, υπάρχουν ειδικά CAP όπως τα δούμε εδώ, στα οποία μπαίνει, αφού ρουφιχτεί ο βλενογόνος, μπαίνει ένα σύρμα, ένας πολυπεκτόμος, ρουφιέται η βλάβη και κόβεται. Για να γίνει αυτό, πρώτα θα πρέπει να σηκωθεί η βλάβη με κάποιο διάλειμμα, είτε που να περιέχει μέσα και κενό του μεθυλενίου, είτε είναι υπέρτονος ορός, είτε γλυκερόλ, είτε μεθυλσελουλόζη, πάντως κάποιο που την κρατάει αρκετά σηκωμένη τη βλάβη. Και τώρα τελευταία υπάρχει multi-band mucosectomy, που ουσιαστικά είναι ένα μηχάνημα όπως οι δακτύλοι που κάνουμε στον ισοφάγο, στους κυρσούς. Όπου τι κάνουνε, βλέπουμε εδώ μια τέτοια βλάβη. Τη βλάβη τη μαρκάρουμε πρώτα για να ξέρουμε τα όρια της βλάβης. Για να γίνει ένα μαρκάρισμα μιας τέτοιας βλάβης είναι πολύ σημαντικό να έχουμε υψηλής ευκρίνειας ενδοσκόπια και αν είναι καλύτερα και μεγεθυντικά, για να δούμε πού ακριβώς είναι η γραμμή διαχωρισμού και να αφήσουμε και ένα περιθώριο 2 με 3 χιλιοστά. Η βλάβη μετά ρουφιέται, περνάει ένας δακτύλιος και μετά κόβουμε ή πάνω ή κάτω από το δακτύλιο, δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, και αφαιρείται. Βλέπουμε μετά πώς αφαιρεί τη βλάβη αυτή και μετά η επούλωση του ισοφάγου. Τα αποτελέσματα εξαιρετικά. Ποσοστά επιτυχίας μεγάλα. Ανεξάρτητα αν έχουμε multi-band ή αν έχουμε CAP. Η ομάδα του PEH του L, εδώ το ανακοίνωσε ο PEH αυτό στο Wiesbaden, 231 ασθενείς, 5 χρόνια παρακολούθηση, πενταετής επιβίωση 98%. Επιπλοκές λίγες. Το πρόβλημα των επιπλοκών είναι κυρίως όταν η EMR συνδυάζεται με άλλες μεθόδους ή αν είναι κυκλοτερής, όπως θα δούμε παρακάτω. Άρα ουσιαστικά αυτή τη στιγμή σε τάφ 1M νόσο η EMR είναι θεραπεία εκλογής, σε τάφ 1SM σίγουρα χρειάζεται χειρουργείο. Τώρα για αυτή την κατηγορία που είπαμε και πριν, θα μπορούσε να πει κανείς οτιδήποτε, μάλλον χρειάζεται χειρουργείο, γιατί οι μόνες μελέτες που έχουν γίνει είναι σε κέντρα τα οποία είναι κέντρα high volume, δηλαδή όλη η Γερμανία, όλη η Ευρώπη θα πάει σε αυτό το κέντρο του Wiesbaden και έχουν πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία. Βλέπουμε εδώ ακριβώς τα πολύ μεγάλα ποσοστά επιτυχίας και βλέπουμε εδώ πέρα πώς η EMR σε πόσες περιπτώσεις άλλαξε πάρα πολύ την διάγνωση σε σχέση με τη βιοψία, είτε έκανε downstaging είτε upstaging. Εδώ έχουμε δύο επιπλοκές από EMR. Βλέπουμε εδώ πέρα μια διάτρηση ισοφάγου μετά από EMR που μπήκε ένα μεταλλικό stent και πώς επουλώθηκε κάποιους μήνες μετά. Και εδώ βλέπουμε μια άλλη διάτρηση όπου γίνεται αυτή η ωραία τεχνική που τη χρησιμοποιούμε καμιά φορά και στο παχύεντρο, όπου μπαίνουν δύο clips να πιάσουν τη βλάβη και μετά ένα endoloop να πιάσει τα clips για να τα σφίξει τα clips για να είναι πιο σφιχτό το κλείσιμό μας. Και βλέπουμε μετά πώς ακριβώς έγινε και η επούλωση μετά από κάποιους μήνες. Το πρόβλημα με την ενδοσκοπική βλενογονεκτομή είναι ότι αν η βλάβη είναι πάνω από 2 εκατοστά, δεν μπορεί να πιάσει όλη τη βλάβη, άρα πρέπει να γίνει πολλές φορές, πρέπει να γίνει piecemeal. Αυτό είναι πρόβλημα, γιατί εδώ η υποτροπή φτάνει το 20% στην τριετία, που είναι πολύ μεγάλο ποσοστό. Και παρότι ακόμα και σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί ενδοσκοπικά να ξαναγίνει η EMR, παραμένει ένα πρόβλημα. Γι' αυτό, για να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα, έχουν σκεφτεί τα εξής. Είτε να γίνει κυκλοτερής EMR, δηλαδή κυκλοτερός να βγάλουμε όλο τον ισοφάγο, είτε να γίνει υποβλενογονεκτομή, όπου στην υποβλενογονεκτομή, όπως είδαμε και στο παχύεντρο, μπορεί να γίνει στον ισοφάγο, αλλά και να περιθεί unblock όλο το κομμάτι, ή να χρησιμοποιηθούν ablation τεχνικές για τον υπόλοιπο βλενογόνο. Γιατί η υποτροπή αυτή συμβαίνει γιατί βγάζουμε ένα κομμάτι, βγάζουμε εμείς ένα κομμάτι 2-3 εκατοστών, αλλά μένει ο υπόλοιπος Barrett. Και ένας Barrett που έχει ήδη κάνει καρκίνο, είναι πολύ πιθανό και ο υπόλοιπος Barrett κάποια στιγμή να κάνει καρκίνο. Έτσι, δεν είναι όλοι οι Barrett ήδη. Υπάρχουν Barrett ασθενείς που τον έχουν 20 χρόνια και δεν έχουν κάνει καρκίνο, και υπάρχουν άλλοι που κάνουν μετά 2 χρόνια μετά τη διάγνωση. Αυτές οι τεχνικές είναι τεχνικές ablation, δηλαδή όπως είπαμε και πριν, κρυοθεραπεία, φωτοδυναμική και RFA. Η κυκλοτερής βλενογονεκτομή είναι πάρα πολύ δύσκολη. Λόγω των επιπλοκών της απλής βλενογονεκτομής αναπτύχθηκε. Το πρόβλημα είναι ότι μπορεί να γίνει μέχρι ισοφάγο Barrett 5 με 6 εκατοστά. Χρησιμοποιείται το multi-band mucosectomy. Πολύ καλά αποτελέσματα, κανείς δεν αντιλέγει. Υποτροπή μόνο 3% σε 3 χρόνια. Το μεγάλο της πρόβλημα όμως είναι ότι κάνει στενώσεις. Ιδίως όταν αφαιρείται πάνω από το 50% της περιφέρειας του αυλού, κάνει στενώσεις και σε μεγάλο ποσοστό των ασθενών, δηλαδή περίπου 1 στους 2, 1 στους 3 ασθενείς θα κάνει στενώσεις και μπορεί να χρειαστούν διαστολές. Γίνεται μόνο σε κάποια κέντρα αναφοράς. Και αυτά τα βλέπουμε καλύτερα εδώ πέρα, ότι πραγματικά το ποσοστό των στενώσεων, τα strictures εδώ πέρα είναι πάρα πολύ ψηλά, δηλαδή σε κάποιους φτάνουν και το 36% ή 25%, δηλαδή μεγάλα νούμερα πια. Εδώ είναι η βλάβη. Εδώ.
γίνεται η αφαίρεση της βλάβης και μετά αφαιρείται και ολόκληρος ο ισοφάγος. Έτσι. Παράδειγμα. Οι Ιάπωνες το κάνουν και αφαιρούν και πολύ μεγαλύτερους ισοφάγους. Η υποβλενογονεκτομία αναπτύχθηκε εκεί στην Ιαπωνία. Το πρόβλημα με την υποβλενογονεκτομία είναι ότι Barrett στην Ιαπωνία δεν υπάρχει. Οι Ιάπωνες δεν έχουν Barrett. Barrett έχουμε οι δυτικοί. Άρα, ό,τι ξέρουμε για την υποβλενογονεκτομία στον ισοφάγο, το ξέρουμε στον πλακώδη καρκίνο, που εκεί είναι πάρα πολύ συχνό στην Ιαπωνία. Και ό,τι έχει γίνει από Ιάπωνες οι οποίοι ήρθαν στην Ευρώπη για να μάθουν να δουν τον Barrett και μελέτες των Ιαπώνων στην Ευρώπη. Υπάρχουν διάφορα knives, όπως είπαμε και πριν. Το θέμα είναι ότι οι υποτροπές πραγματικά είναι σχεδόν 0% όταν γίνει έτσι εμπλοκ αφαίρεση, αλλά είναι μικρές αναδρομικές μελέτες. Δεν μπορούν να γίνουν μεγάλες μελέτες αυτό. Ούτε έχουν γίνει μελέτες που να τις συγκρίνει με την EMR. Οι επιπλοκές είναι σίγουρα περισσότερες. Είναι πολύ ωραία επέμβαση, όπως είδαμε, από πατή εκπαίδευση. Και το ερώτημα είναι αν αξίζει τη στιγμή που ο συνδυασμός της EMR μαζί με RFA στον υπόλοιπο ισοφάγο έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, όπως θα δούμε. Ένα τέτοιο παράδειγμα, όπως έδειξε και πριν ο Prandip, είναι ότι μαρκάρεται η βλάβη και μετά με τα κατάλληλα knives αρχίζει να κόβουμε σιγά σιγά και κλωτερός, μετά κόβουμε όλη τη βλάβη και μετά αρχίζουμε να πηγαίνουμε προς το εσωτερικό και θα βγει unblock ολόκληρη η δυσπλαστική περιοχή. Ο συνδυασμός της EMR με την RFA είναι κάτι που είναι πολύ διαδεδομένο τελευταία. Η RFA ουσιαστικά υπάρχει ένα μηχάνημα που ονομάζεται Halo E90 ή 360 και τι γίνεται. Αυτό είναι δύο ειδών. Είναι το 360 για Barrett πάνω από 2 εκατοστά, το 90 για κάτω από 2 εκατοστά. Δούμε εδώ πέρα, υπάρχει ένας καθετήρας ο οποίος θα εκτιμήσει το πόσο ευρύς είναι ο ισοφάγος του ασθενούς και μόλις βρούμε τι ακριβώς εύρος έχει ο ισοφάγος, διαλέγουμε και το κατάλληλο RFA μπαλόνι. Εδώ με το πάτημα ενός ουσιαστικά κουμπιού απελευθερώνεται η ενέργεια που καταστρέφει σε ικανό βάθος. Και το 90 είναι αυτό για μικρότερες βλάβες, όπου αυτό εφαρμόζεται πάνω στο κεφάλι του ενδοσκοπίου, μπαίνει στη 12η ώρα και μετά της με επαφή καίει. Τώρα, μια πολύ μεγάλη μελέτη η οποία ανακοινώθηκε στο New England Journal of Medicine το 9 ήταν η αρχή για όλα, όπου έδειξε ότι αυτή η dysplasia trial εξαφανίζεται σε 83% σε ένα έτος η εντερική μετάπλαση και σε 92% η δυσπλασία στον ισοφάγο Barrett και τα ποσοστά παραμένουν με την επόμενη μελέτη που ανακοινώθηκε πέρσι το ίδιο ψηλά μετά από 5 χρόνια παρακολούθηση. Οι επιπλοκές είναι λίγες, οι στενώσεις υπάρχουν, αλλά συνήθως είναι όταν συνδυάζεται με EMR, έτσι όχι μόνη της, και τα αποτελέσματα πολύ καλά. Πρόσφατα το group του Amsterdam του Berkman ανακοίνωσε ότι η EMR και μετά από, για ορατή βλάβη και μετά από 1 με 2 μήνες 360 Halo μέχρι 3 συνεδρίες και Halo 90 για πολυματική νόσο είχε 100% επιτυχία στην αντιμετώπιση νεοπλασίας και σε 96% εξαφανίστηκε η εντερική μετάπλαση, 2% 2 έτη follow-up και καθόλου κρυμμένη αδένες που, όπως θα δούμε κάτω, είναι πάντα ένας φόβος μας. Βέβαια το Amsterdam Group είναι κέντρο αναφοράς μαζί με την ομάδα του Wiesbaden για όλη την Ευρώπη. Έτσι βλέπουμε εδώ ένα μεγάλο ισοφάγο Barrett, μπαίνει το μπαλόνι αυτό, το οποίο είναι αυτό που θα δώσει το RFA. Εδώ βλέπουμε το αποτέλεσμα μετά το RFA. Εδώ ξύνουμε το βλενογόνο να φύγουν όλα αυτά τα νεκρώματα. Είναι μετά την συνεδρία. Και εδώ μετά από 3 μήνες βλέπουμε ότι υπάρχουν μόνο μικρές υπολοιματικές περιοχές οι οποίες θα καούν με το 90. Παρόμοιο, μεγάλος Barrett και βλέπουμε ακριβώς πώς είναι μετά, όπου βλέπουμε πια έχει κατέβει μέχρι την περιοχή του άνω πέρας των γαστρικών πτυχών, η Z-line. Όπως είπαμε και πριν, το πρόβλημα με όλες αυτές τις τεχνικές είναι αυτή η κρυμμένη εντερική μετάπλαση. Δηλαδή, ωραία, καίμε και μήπως από κάτω υπάρχει κάτι. Και αυτό πραγματικά είναι ένα μεγάλο άγχος. Αλλά βλέπουμε το εξής, ότι κρυμμένη εντερική μετάπλαση υπάρχει ακόμα και στο φυσιολογικό ισοφάγο. Δηλαδή, βλέπουμε πολλές φορές σε μηνισκόπη τέτοιους ισοφάγους. Δηλαδή, που υπάρχει αυτό και υπάρχουν και τέτοιες νησίδες πλακώδους επιθυλίου. Ακριβώς από κάτω μπορεί να υπάρχει, όπως φαίνεται και στη βιοψία, κρυμμένη εντερική μετάπλαση. Ακόμα δηλαδή και σε κάποιον φυσιολογικό ασθενή. Η PDT είναι η φωτοδυναμική θεραπεία που ήταν πολύ της μόδας στο παρελθόν. Είχαν γίνει πολλές μελέτες. Αυτό το μεγάλο πρόβλημα είχε. Δηλαδή, βρέθηκε εντερική μετάπλαση σε 14% και πολλές περιπτώσεις ασθενών με κρυμμένο καρκίνο σε αυτές. Τώρα για το RFA, τα δεδομένα που έχουμε από 18 μελέτες με 1009 ασθενείς δημοσιευμένους, σε εντερική μετάπλαση είναι σε 0,9% έχουμε Barrett αδένες χωρίς καθόλου καρκίνο. Βέβαια, πάλι έχουμε ένα θέμα εδώ πέρα, γιατί οι βιοψίες για να μπορέσουμε να τις εκτιμήσουμε πρέπει να έχουμε υποεπιθυλιακό χώριο, εδώ, και όχι να έχουμε χώριο μέσα στις παπίλες, όπως αυτό εδώ πέρα. Εμάς εδώ μας ενδιαφέρει πρέπει να υπάρχει αυτό το χώριο εδώ πέρα κάτω από το επιθύλιο, να υπάρχει αυτό το χώριο στη βιοψία, που συχνά δεν υπάρχει.
Έτσι, ένα άλλο ερώτημα τώρα είναι: ωραία, έχουμε Barrett glands, αυτοί οι κρυμμένοι αδένες είναι το ίδιο κακοί με τους αδένες που είναι στην επιφάνεια? Πάλι αυτό είναι ένα πρόβλημα, δεν το μπορούμε να το απαντήσουμε. Υπάρχουν άλλοι που λένε ότι είναι και άλλοι που λένε ότι δεν είναι, γιατί αυτοί οι αδένες δεν έρχονται σε επαφή με το οξύ, την πεψίνη και όλες αυτές τις ουσίες που ουσιαστικά διεγείρουν την καρκινογένεση στον οισοφάγο Barrett, και ότι είναι μικρότερο. Μένει να απαντηθεί και δεν ξέρω αν θα είναι εύκολο ποτέ να απαντηθεί. Πάντως σίγουρα είναι ένα πρόβλημα. Ξέρουμε πάντως ότι είναι μικρό το ποσοστό. Υπάρχει πάντως, δεν είναι 0%. Θα μένουν αδένες, θα βρούμε ακόμα και μετά από RFA και αυτό πρέπει να το ξέρουμε και να το συζητήσουμε και με τον ασθενή. Για τη φωτοδυναμική θεραπεία και την κυριοθεραπεία δεν θα πω πολλά πράγματα. Η φωτοδυναμική έχει εγκαταλειφθεί. Το πρόβλημά της ήταν αυτή η κρυμμένη αδένες σε μεγάλο ποσοστό και έχει εμφανιστεί και καρκίνος. Η κυριοθεραπεία έχει ξεκινήσει τώρα. Φαίνεται ότι έχει μέλλον. Ένα πρόβλημα μόνο έχει, ότι χρειάζεται πολύ καλή, επειδή μπαίνει υγρό άζωτο μέσα και είναι μεγάλος ο όγκος του αέρα που μπαίνει. Έχουν παρατηρηθεί περιπτώσεις διάτρησης στομάχου από τον όγκο, γι' αυτό θα πρέπει πάντα να γίνεται πολύ καλή αναρρόφηση του στομάχου. Έχουμε καλά αποτελέσματα, είναι στην αρχή, θα περιμένουμε και καινούργιες μελέτες. Ένα πιο συχνό θέμα, και θα τελειώσω με αυτό, είναι ο ασθενής που έχει χαμηλόβαθμη δυσπλασία. Δηλαδή, υψηλόβαθμη δυσπλασία δεν θα μας έρθουν πολλοί ασθενείς, θα μας έρθουν όμως πάρα πολλοί με χαμηλόβαθμη. Δεν ξέρουμε πολλά για τη χαμηλόβαθμη, δεν ξέρουμε πολλά για τη φυσική ιστορία της. Κάποιοι λένε ότι στο 70% υποστρέφει. Άλλοι λένε ότι εδώ αυτό δεν ήταν ποτέ χαμηλόβαθμη. Ή ήταν overdiagnosis από τους παθολογανατόμους, ή είναι sampling error και βιοψήσανε αλλού. Υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά μεταξύ παρατηρητών ακόμα και σε εξειδικευμένους παθολογανατόμους. Πάντως, μελέτες από κέντρα αναφοράς δείχνουν ότι η πραγματική χαμηλόβαθμη δεν είναι συχνή. Όταν είναι συχνή, έχει φανεί σε ένα κέντρο εδώ πέρα που στη μελέτη του Bergman την είδανε 3 εξειδικευμένοι παθολογανατόμοι. Στις περιπτώσεις που και οι 3 συμφωνήσανε ότι ήταν χαμηλόβαθμη δυσπλασία, η εξέλιξη σε υψηλόβαθμη καρκίνο ήταν 10% ανά έτος. Και 42% σε 3 χρόνια. Και το θέμα είναι ότι ένας ασθενής που έχει χαμηλόβαθμη μπορεί να έχει κάπου αλλού υψηλόβαθμη ή πρώιμο καρκίνο, γι' αυτό πρέπει να ψαχθεί πολύ καλά. Και πρόβλημα είναι φυσικά ότι και με τις καλύτερες τεχνικές την χαμηλόβαθμη δεν τη βλέπουμε. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Αν υπάρχει ισοφαγίτιδα, όπως είπαμε, δεν παίρνουμε βιοψίες, δίνουμε θεραπεία και τις οδοσκοπούμε ξανά σε 3 μήνες. Ένας δεύτερος και ένας τρίτος παθολογανατόμος θα πρέπει να δει την βλάβη, την βιοψία και να ξέρουμε ότι όταν συμφωνούν ότι είναι χαμηλόβαθμη, υπάρχει πιθανότητα αυτή να προχωρήσει. Υπάρχουν διάφορα που μπορεί να γίνουν στις βιοψίες που έχουν σημασία. Πρέπει να ξαναγίνει η ενδοσκόπηση, με καλά ενδοσκόπια, να σταλούν κάπου οι ασθενείς για υψηλής ευκρίνειας ενδοσκόπηση, με οποιαδήποτε τεχνική υπάρχει που είναι καλύτερη από τη συμβατική ενδοσκόπηση. Αν βρούμε κάποια ορατή βληνογονική ανομαλία, να γίνει βληνογονεκτομή, ακόμα και αν η διάγνωση είναι χαμηλόβαθμη δυσπλασία. Και μετά, αν όχι, θα πρέπει σε 6 μήνες να γίνει νέα ενδοσκόπηση και μετά ετήσια αν επιβεβαιωθεί, μέχρι να μην υπάρχει σε 2 ενδοσκοπήσεις και να ακολουθεί το κανονικό πρωτόκολλο του Barrett. Αν θα πρέπει τώρα να γίνει σε αυτούς τους ασθενείς radiofrequency ablation, δεν έχει πάρει ένδειξη, γιατί θα ήταν και λίγο οικονομικά σύμφωνο να γίνεται RFA σε όλους αυτούς τους ασθενείς. Αυτό γίνεται μόνο σε πρωτόκολλα. Σε όσους έχει γίνει, η εξάλειψη είναι 93% σε 1 έτος. Συμπερασματικά τώρα, όταν έχουμε μια ορατή βλάβη, γίνεται EMR για σταδιοποίηση καταρχάς και βλέπουμε αν έχει ένδειξη για χειρουργείο, έχει δυθεί στον υποβλενογόνο, θα πάει χειρουργείο. Αλλιώς γίνεται η αφαίρεση, αν είναι σωστή η αφαίρεση, και μετά RFA στον υπόλοιπο βλενογόνο. Αν τώρα δεν είναι ορατή η βλάβη και υπάρχει υψηλόβαθμη δυσπλασία, μπορεί να γίνει RFA. Αν δεν υπάρχει ορατή βλάβη και έχει καρκίνο, μπορούν να γίνουν διάφορα. Μάλλον ο ασθενής θα καταλήξει στο χειρουργείο για σιγουριά. Στη χαμηλόβαθμη δυσπλασία, παρακολούθηση. Πότε θα στείλουμε ένα ασθενή στο χειρουργείο, εμείς οι γαστρεντερολόγοι? Καταρχάς, αν αποτύχουμε. Αν υπάρχουν λεμφαδένες, αν έχει διδυθεί ο υποβλενογόνιος κοιτώνας, αυτό το θεωρώ σίγουρα. Βέβαια, ένας ασθενής που θα μπει σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να είναι έτοιμος ότι άμα γίνει η EMR, δεν θα γίνει μια EMR και θα πάει σπίτι του. Θα υπάρχει ένα πολύ αυστηρό πρωτόκολλο παρακολούθησης. Αρχικά οι ενδοσκοπήσεις ήταν σε όλα αυτά τα πρωτόκολλα πάρα πολύ συχνές, δηλαδή μπαίνανε για 2 χρόνια σε ένα τρίμηνο ενδοσκόπηση και λίγο πιο αραιά τα διαστήματα μετά. Και το θέμα είναι αν μπορεί ο ασθενής και ψυχολογικά και οικονομικά να αντέξει το μεγάλο αριθμό ενδοσκοπήσεων, γιατί θα πρέπει να γίνουν αυτές οι ενδοσκοπήσεις από πολύ εξειδικευμένα ενδοσκόπια. Και αν το θέλει. Επίσης, αν έχουμε ένα πολύ μακρύ οισοφάγο Barrett, ένα πολύ μεγάλο οισοφάγο Barrett που έχει αναπτύξει ενδοβλενογόνιο καρκίνο, καλύτερα να το στείλουμε τον ασθενή στο χειρουργείο. Και επίσης, νέα άτομα. Κάποιος ασθενής που είναι πάρα πολύ νέος, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να χαθεί στο follow-up και να έρθει πάλι με καρκίνο. Και σε αυτούς πάλι τους ασθενείς πρέπει να σκεφτούμε την πιθανότητα του χειρουργείου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.